εκείνο που θέλω είναι να τελειώσει η περιπέτειά της. Ξέρω ότι από αυτήν η περιπέτεια θα βγει πιο δυνατή, αλλά να τελειώσει και να συνεχίσει τη ζωή της από εκεί που την άφησε. Είναι πολύ εύκολο να σπηλωθεί το όνομα ενός ανθρώπου. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Εγώ προσωπικά και η Ριάννα διδάσκουμε στο διδασκαλείο Νέας Ελληνικής ως ξένης γλώσσας. Είμαστε και συμφοιτητές, διότι εκπονούμε το διδακτορικό μας τα τελευταία χρόνια. Η Ριάννα συγκεκριμένα από το 2016. Δεν είχε αλλάξει τίποτα στη ζωή της. Ίσα ίσα έκανε και παραπάνω πράγματα από ό,τι έκανε πριν. Ήταν σαν ότι εκκρεμεί μια υπόθεση που θα έχει ένα αίσιο τέλος, δηλαδή δεν υπήρχε περίπτωση για μας να κατηγορηθεί για κάτι. Το γεγονός ότι δεν προφυλακίζεται παρά τις κατηγορίες δείχνει ότι δεν θεωρείται επικίνδυνος άνθρωπος. Η Ριάννα έχει καταδικαστεί σε 13 χρόνια κάθριξη χωρίς αναστολή στην έφεση. Μάλιστα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι οδηγείται στις φυλακές, όπως έχει οδηγηθεί από την 1η Ιουνίου, στις φυλακές της Στίβας, μέχρι να γίνει το εφετείο. Είναι μια στιγμή που δεν μπορώ να ξεχάσω. Επειδή το έμαθα από μια τελείως άσχετη πηγή, κάποιος μου στείλε ένα μήνυμα και μου είπε «Ρε, το έμαθες η συνάδελφός σου αυτή καταδικάστηκε σε 13 χρόνια». Δεν ήξερα με ποιον να το μοιραστώ, με ποιον να το συζητήσω, αν ήθελα να βάλω τα κλάματα, αν ήθελα να σκάσω από αυτό το πράγμα. You know, although 280 biologists, also specialists in forensics, all of them are saying that the DNA do not match, then these testimonies are not taken into consideration by the jury. They are just ignored. This I find alarming because science is there to help people, not to construct guilty people where they do not exist and put them into jail. Ήταν στιγμές που νιώθεις απλά ανίκανος να κάνεις το οτιδήποτε. Σκέφτεσαι, σπάς το κεφάλι σου να σκεφτείς τι μπορείς να κάνεις, με ποιο τρόπο μπορείς να κινηθείς από εδώ και πέρα. Οπότε, σταδιακά, μέρα με τη μέρα, τα πολύ κοντινά άτομα της Ριάννας ήρθαμε κοντά και προσπαθήσαμε να συζητήσουμε, να συνεννοηθούμε, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε, πώς μπορούμε να ενωθούμε όλοι για το καλό της φίλης μας και να πράξουμε Το βλέπουμε στα δικαστήρια. Στο πλευρό της Ριάννας βρέθηκαν δεκάδες φίλοι και αλληλέγγυοι, οι οποίοι συγκεντρώθηκαν από νωρίς το πρωί στο δικαστήριο για να τη συμπαρασταθούν. Το βλέπουμε επίσης, δεν ξέρω αν θα ήταν υπερβολή να πω ότι η μεγαλύτερη συναυλία που έγινε φέτος στην Ελλάδα ήταν η συναυλία υποστήριξης της Ριάννας, με νομίζω πάνω από 25.000 κόσμο. Και όσο περνούσαν οι ώρες να μαζεύονται κι άλλοι και αυτό δεν τελείωνε ποτέ, που φτάσαμε σε ένα σημείο που δεν χωρούσαμε μέσα στο χώρο. Εκεί ήταν η πιο συγκινητική στιγμή. Εκεί κατάλαβα ότι έχει κάποιο αντίκτυπο όλη αυτή η προσπάθεια. Οι άνθρωποι που ήρθαν να συμπαρασταθούν στην Ριάννα ήταν άνθρωποι που στο πρόσωπο της Ριάννας είδαν τη φίλη τους, την κόρη τους, το παιδί τους, τον ίδιο τους τον εαυτό. Και θα περάσει από τα σώματά μας. 17 Ιούλη, στο Εφετείο Αθηνών, εκδικάζεται η αίτηση για αναστολή της ποινής της Ριάννας. Θα είμαστε όλοι εκεί και να πάρουμε την Ριάννα πίσω. Λευτεριά σε όλους μας, λευτεριά στην Ριάννα.
Iriana, in the appeal to be set free, she mentioned that she's doing her PhD and that she needs to finish it, and she cannot, obviously, you cannot finish a PhD if you are in prison. And you know, the judges just say, okay, a PhD is not that important for your survival. Την ίδια απόφαση την αμφισβητεί η μειοψηφία του ίδιου του δικαστηρίου. Τι καθόμαστε και συζητάμε? Όπως είπε ο εισαγγελέας, το σκεπτικό ήταν ότι είναι οι υποπτοί, αν βγουν να τελέσουν και πάλι νέα αδικήματα. Μάλιστα. Ποια είναι τα αδικήματα? Στην ερώτηση αυτή δεν υπάρχει απάντηση. Η Ελλάδα, όπως συμβαίνει σε πάρα πολλές χώρες, έχει ακολουθήσει το σκεπτικό της υποτιθέμενης πάταξης της τρομοκρατίας. So even though, for example, you are demonstrating against austerity measures, or you are taking action in your, where you work against people that are being fired or mistreated, this still can be considered as terrorism. Δεν είναι θέμα ποινικοποίησης ιδεών, που είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Είναι θέμα ποινικοποίησης σχέσεων, που είναι διπλά επικίνδυνο. Είναι θέμα δηλαδή ποινικοποίησης πραγμάτων και καταστάσεων που ανήκουν στη σφαίρα της ελευθερίας του ατόμου. It can be anybody, anytime. That's the message that they need to send. So it's a way to make the people be afraid, and it's quite ironic because the counter-terror law actually is creating terror itself. Είναι περίεργο γιατί όταν συμβαίνει κάτι τέτοιο υπάρχει μια διακύμανση της εικόνας που έχεις για τον άλλον. Πριν συμβεί είναι καθημερινότητα. Ναι. Πήγα στη δουλειά μου, είδα την Ιριάννα. Γεια σου Ιριάννα, εντάξει. Μετά σιγά σιγά αρχίζεις και ξεχνάς το ίδιο το πρόσωπό του και αρχίζεις και σκέφτεσαι την υπόθεση γύρω από το πρόσωπο. Και τελικά έρχεται ένα δευτερόλεπτο που είσαι στο δικαστήριο. Βγαίνει έξω η κατηγορούμενη, συνειδητοποιείς ότι είναι αυτός που πριν από 2 μήνες ήταν ο «Γεια σου, καλημέρα, τι κάνεις», μόνο που είναι περιτριγυρισμένος από κουκουλοφόρους αστυνομικούς της αντιτρομοκρατικής με αυτόματα όπλα, σαν να ήταν, δεν ξέρω, ο Σάμα Μπιν Λάντεν, κάτι τέτοιο. Είναι συγκλονιστικό. Και το πιο συγκλονιστικό είναι ότι δεν μπορείς να σταθείς δίπλα της, όπως θα ήθελες, να πας, να την αγκαλιάσεις, να της πεις ένα παρηγορητικό ρόλο, τίποτα, μόνο να την κοιτάξεις, να σε κοιτάξει, να καταλάβεις ότι αντέχει γιατί είναι πολύ δυνατή. Αυτό. Δεν μπορώ να το ξεχάσω αυτό και δεν νομίζω να το βγάλω ποτέ από το μυαλό μου.